Σέντρα από τον Μαρτσίνιακ. Τόση στην περιοχή, δεν υπάρχει κάτι. Πέρασε η μπάλα, υπάρχει offside. Θα εξηκώσει το σημαίακι ο βοηθός. Οριακά πιο μπροστά, κινείται προς την μπάλα και κάνει προσπάθεια ο Τομάς. Για να δούμε τώρα την ΑΕΛ. Με τον Μέσκα να κάνει το σουτ στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη φάση, πρώτη στον αγώνα. Ο Σοάρες θα κάνει το σουτ. Ο Τόνιο θα αποκρούσει και με δεύτερη προσπάθεια θα γίνει κάτοχος της μπάλας. Ακόμα μια τελική προσπάθεια με προϋποθέσεις. Ο Σοάρες παραχώρησε το πλάγιον out. Τελέστηκε αμέσως Μοντέιρο, περνά την μπάλα απέναντι από κοντά ο Τομάς. Απόκρουση από τον Σκόβρον. 1-0 ο Τομάς. Ο παίκτης που είχε πετύχει 2 γκολ στην πρώτη αγωνιστική. Χτυπά και στο τσίριο. Και η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Σε ένα σημείο του παιχνιδιού που δεν ήταν τόσο καλή. Ο πιο ποιοτικός της παίκτης, ο Σαμπού. Επανέρχεται η ΑΕΚ με Μαρτσίνιακ, ο οποίος είναι σε αντικανονική θέση. Ήταν έγκαιρη η υπόδειξη από τον βοηθό. Οριακά μπροστά, αν είναι μισό σώμα. Κέρδισε ο Μαρτσίνιακ, προσπαθεί να την γυρίσει. Και τα καταφέρνει στο δεύτερο δοκάρι, τελευταία στιγμή ο Ελευθερίου. Πέρασε ο Αϊρώσα και πάει απέναντι από τον Τόνιο, δίνει δίπλα στον Φέλτσερ, δεν μπορεί ούτε ο Σαρδινέρο. Χάθηκε μεγάλη ευκαιρία εδώ για την ΑΕΛ. Θα μπορούσε, έχω την εντύπωση, ο ίδιος να τελειώσει την φάση. Η σέντρα από τον Κουταντέρ, έγινε κεφαλιά από κοντά και η μπάλα καταλήγει έξω. Κεφαλιά από τον Άλβες προς τα πίσω. Έγινε φάουλ στην συνέχεια. Βλέπετε ότι είναι λίγο πιο μπροστά και θα έπρεπε να υποδειχθεί σε αντικανονική θέση, διότι πιάνει την κεφαλιά. Ο Καταλά έδιωξε ο Κουταντέρ. Ο Κουταντέρ κερδίζει την μπάλα απέναντι από τον Τόνιο. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, σημαδεύει το δοκάρι. Κόρνερ λέει ο κύριος Μούσκος. Συγκλίνει ο Ισπανός. Αποφεύγει όποιον βρίσκει μπροστά του και αναγκάζει τον Σκόβρον να πέσει και να διώξει σε κόρνερ την μπάλα. Και ο Μέσκα πάει απέναντι από τον Ορτίθ και δίνει στον Σταύρου. Θα γυρίσει η κεφαλιά από κοντά από τον Σαρδινέρο. Αποκρούει ο Τόνιο. Η πάσα μπροστά για τον Μέσκα. Νιάγκα από αντικανονική θέση, ως μη γενόμενη φάση. Βλέπετε ότι είναι πιο μπροστά ο Νιάγκ και σωστά υποδεικνύεται. Μπήκε στην περιοχή, γύρισε στον Καντ, έκανε το σούτ, το Σκόβρον αποκρούει. Να η ευκαιρία για την ΑΕΚ για να κάνει τα γκολ της 2.